Καλώς ήρθατε στην Άμαρσης, στέγη ψυχοθεραπείας και τέχνης. Είμαι η Νατάσα και βρισκόμαστε στο Εγάλεο. Στο Εγάλεο γεννήθηκα και μεγάλωσα και επέστρεψα μετά από πολλά χρόνια. Το ήθελα πολύ ο χώρος μου να δημιουργηθεί εδώ. Θα μπορούσα να το πω απλά ότι εδώ είναι το γραφείο μου και να έχει από κάτω το όνομά μου. Ήθελα όμως ο δικός μου χώρος να έχει μια ταυτότητα από μόνος του και να χωράει αυτό που δημιουργείται από τη συνύπαρξη τη δική μου και των ανθρώπων με τους οποίους συναντιόμαστε. Νάμαρσης μην το ψάξετε στο λεξικό τι σημαίνει, δεν θα το βρείτε διότι είναι κάτι που δημιούργησα εγώ. Πρόκειται για το πάντρεμα δύο λέξεων, νάμα που σημαίνει το καθάριο νερό της πηγής και άρση. Θεωρώ πως οι άνθρωποι μέσα τους κρύβουν μια σοφία που τους οθεί υπό κατάλληλες συνθήκες να εξελίσσονται και να ψώνονται. Νάμαρσης λοιπόν.